Καλή σας μέρα, καλημέρα σε όλους και όλες εσάς που παρακολουθείτε αυτό το κανάλι, γιατί σας ενδιαφέρει η ελληνική γλώσσα, γιατί μαθαίνετε ελληνικά. Τι θα λέγατε να πούμε λίγα λόγια σήμερα για την χρήση του παρατατικού. Ξέρετε, ο παρατατικός είναι ένας από τους χρόνους των ρημάτων στα ελληνικά, αυτός που χρησιμοποιούμε για να μιλήσουμε για κάτι που γίνονταν, που είχε μία διάρκεια στο παρελθόν ή κάτι που επαναλαμβάνονταν. Έγινε πολλές φορές δηλαδή, οπότε διάβαζα όλη μέρα χτες ή όταν ήμουν παιδί διάβαζα κάθε μέρα τα μαθήματά μου μετά το σχολείο. Κάθε μέρα, όλη μέρα. Ως εδώ καλά νομίζω. Θα ήθελα όμως σε αυτό το βίντεο να μιλήσουμε για άλλες χρήσεις του παρατατικού. Θέλετε κι εσείς? Αν θέλετε, μείνετε μαζί μου. Προηγουμένως είπα, θέλετε να ακούσετε για τον παρατατικό? Αυτό θα μπορούσα να το πω και διαφορετικά. Πιο ευγενικά θα ακουγόταν αν έλεγα θα θέλατε να ακούσετε λίγα λόγια για τον παρατατικό. Θα θέλατε. Αυτό είναι παρατατικός με ένα θα μπροστά. Για παράδειγμα, κάθεστε σε ένα καφέ, έρχεται ο σερβιτόρος, σας ρωτάει τι θέλετε, τι θα πάρετε και λέτε θα ήθελα έναν καφέ, θα ήθελα ένα παγωτό. Αυτό το θα ήθελα είναι ένας πιο ευγενικός τρόπος να πούμε θέλω. Με τον ίδιο τρόπο μπορείτε να ζητήσετε κάτι πολύ ευγενικά. Θα μπορούσατε να ανοίξετε το παράθυρο, σας παρακαλώ. Κάνει πολύ ζέστη εδώ μέσα. Θα πάμε μία βόλτα. Θα θέλατε να έρθετε κι εσείς μαζί μας? Ζητάω λοιπόν κάτι ευγενικά, χρησιμοποιώ παρατατικό και θα μπροστά από αυτό. Ερώτηση. Δουλεύουμε, είμαστε στο γραφείο, έχει πολλή δουλειά. Νιώθω ότι θέλω έναν καφέ και ρωτάω ποιος θα πάει να φέρει έναν καφέ? Ένας συνάδελφος μου λέει θα πήγαινα εγώ, ευχαρίστως. Αυτό είναι μια θετική απάντηση, ότι αν δεν είναι κάποιος άλλος διαθέσιμος μπορώ να το κάνω εγώ, θα πήγαινα εγώ. Δεν σημαίνει ότι ίσως στο παρελθόν, σημαίνει ότι τώρα αυτό που ζητάω εγώ μπορεί να το κάνει αυτός. Ένας άλλος συνάδελφος μπορεί να απαντήσει και εγώ θα πήγαινα, αλλά έχω πολλή δουλειά αυτή τη στιγμή. Θα πήγαινα, ευχαρίστως θα το έκανα, ευχαρίστως μπορούσα να κάνω αυτό, αν δεν είχα πολλή δουλειά. Δηλαδή μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε για μια θετική απάντηση σε ένα αίτημα ή και για μια αρνητική απάντηση, αιτιολογημένη όμως. Ερώτημα. Τι θα ήθελες πολύ να κάνεις αν μπορούσες? Θα ήθελα πολύ να ταξιδεύω. Θα ήθελα. Χρησιμοποιούμε δηλαδή το θα με ένα παρατατικό εδώ πάλι για να πούμε κάτι το οποίο δεν συμβαίνει. Είναι μια επιθυμία η οποία όμως δεν πραγματοποιείται. Θα ήθελα να έχω περισσότερο ελεύθερο χρόνο. Σημαίνει ότι δυστυχώς δεν έχω. Θα ήθελα να ταξιδεύω σημαίνει ότι είναι μια επιθυμία μου η οποία προς το παρόν δεν πραγματοποιείται. Όμως στο ερώτημα τι θέλεις να κάνεις τώρα, μπορώ επίσης να χρησιμοποιήσω το θα και ένα παρατατικό για να εκφράσω την επιθυμία μου.
Τι θέλεις να κάνεις τώρα, λοιπόν? Θα έπινα ευχαρίστως έναν καφέ. Θα πήγαινα ευχαρίστως μια βόλτα. Θα διάβαζα ένα παραμύθι στα παιδιά. Είναι κάτι που το επιθυμώ και δηλώνω ότι ευχαρίστως αυτή τη στιγμή μπορώ να το κάνω. Είναι η επιθυμία μου, αυτό που θέλω τώρα. Με το θα και τον παρατατικό μαζί μπορούμε να εκφράσουμε και σκοπό. Παραδείγματα. Θα πήγαινα στο σπίτι, αλλά αφού συναντηθήκαμε, πάμε να πιούμε έναν καφέ μαζί. Θα πήγαινα στο σπίτι σημαίνει ότι αυτό είχα σκοπό να κάνω. Αυτό ήταν στο πρόγραμμά μου. Έφυγα από το γραφείο και ο δρόμος μου ήταν για το σπίτι. Όμως, αφού συναντηθήκαμε, αλλάζω τον σκοπό μου πλέον. Δεν θα πάω σπίτι, προτιμώ να πάω μαζί σου για έναν καφέ. Τι κάνεις εδώ τέτοια ώρα? Είσαι στο γραφείο και έχει πάει πολύ αργά. Θα συναντούσα τον πρόεδρο, γι' αυτό έμεινα τόσο αργά. Αυτό σημαίνει ότι αυτό είχα σκοπό, αλλά μάλλον είναι κάτι που δεν συνέβη ή δεν πρόκειται να συμβεί. Είχα σκοπό πάντως να συναντήσω τον πρόεδρο. Τελικά τι ώρα γύρισες χθες στο σπίτι? Κατά τις 3. Αλήθεια? Ναι, θα έφευγα νωρίτερα, αλλά η παρέα ήταν πάρα πολύ καλή. Περάσαμε υπέροχα. Θα έφευγα. Είχα σκοπό να φύγω νωρίτερα. Έφυγα από το σπίτι μου και είπα, στις 12 θα γυρίσω πίσω. Αλλά τελικά ήταν πολύ καλή η παρέα και έτσι ενώ θα έφευγα, ενώ είχα σκοπό να φύγω νωρίτερα, έμεινα μέχρι τις 3. Πάμε για φαγητό το μεσημέρι? Δεν ξέρω. Θα έτρωγα με τη Σοφία σήμερα. Αυτό σημαίνει ότι είχα σκοπό, είχα προγραμματίσει, ήθελα να φάω σήμερα το μεσημέρι μαζί με τη Σοφία, σε κάποιο εστιατόριο ίσως. Γιατί ανησύχησες? Αφού σου είπα ότι θα σου τηλεφωνούσα μόλις έφτανα. Θα σου τηλεφωνούσα, δηλαδή είχα σκοπό να σου τηλεφωνήσω. Πριν φύγω σου είχα πει ότι όταν φτάσω θα τηλεφωνήσω. Αυτό είναι πλάγιος λόγος. Μεταφέρω τα λόγια κάποιου, θα τηλεφωνούσα, είπα ότι θα τηλεφωνούσα. Βάζουμε το θα. Μία άλλη χρήση του παρατατικού, πολύ ενδιαφέρουσα, είναι η προβολή στο μέλλον. Τι εννοώ με αυτό? Δεν χρειαζόταν να με πάρεις τηλέφωνο για να μου το πεις αυτό. Μόλις έμπαινα στο σπίτι θα το έβλεπα. Μιλάω με κάποιον ο οποίος μου τηλεφώνησε για να μου πει ότι, ας πούμε, ήρθε ο λογαριασμός του ρεύματος. Και μου λέει ότι τον έχω αφήσει το λογαριασμό πάνω στο τραπέζι της κουζίνας. Και λέω, οκ, γι' αυτό το λόγο μου τηλεφώνησες. Δεν χρειαζόταν να μου τηλεφωνήσεις, θα τον έβλεπα μόλις έμπαινα στο μέλλον. Άλλο παράδειγμα, χτες το βράδυ δεν μπόρεσα να κοιμηθώ από τη χαρά μου που θα σε έβλεπα σήμερα το πρωί. Δηλαδή, σήμερα το πρωί ήξερα ότι θα σε δω και από τη χαρά μου που θα σε έβλεπα δεν μπόρεσα να κοιμηθώ όλη νύχτα. Μία από τις πιο γνωστές χρήσεις του παρατατικού, πέρα από τις γνωστές που αναφέραμε στην αρχή, είναι στον υποθετικό λόγο, όταν κάνουμε μία υπόθεση, για να δηλώσουμε κάτι που μάλλον είναι αδύνατο να γίνει. Θα πήγαινα αν μπορούσα στην εκδρομή, αλλά δεν έχω καθόλου χρόνο. Θα πήγαινα αν μπορούσα, σημαίνει ότι δεν μπορώ και δεν θα πάω. Εκτός και αν συμβεί κάτι συνταρακτικά ωραίο. Αν διάβαζα θα περνούσα, είμαι σίγουρη, απλά
δεν διάβασα. Είχα άλλες προτεραιότητες. Αν μ' άκουγες, θα τα είχες καταφέρει μια χαρά. Δεν μ' άκουσες, δυστυχώς κάτι πήγε στραβά. Θα συμφωνούσα μαζί σου αν δεν ήσουν τόσο απόλυτος. Είσαι πάρα πολύ απόλυτος. Επιμένεις στην άποψή σου ότι αυτή είναι η μόνη σωστή άποψη. Αν δεν ήσουν τόσο απόλυτος, θα συμφωνούσα μαζί σου. Το σημαίνει ότι δεν συμφωνώ γιατί είσαι πολύ απόλυτος. Επίσης, χρησιμοποιούμε το θα με παρατατικό για να δηλώσουμε πρόθεση να κάνουμε κάτι. Για παράδειγμα, εσύ λοιπόν θα το έκανες αυτό? Αν ήσουν στη θέση του, θα αντιδρούσες με αυτόν τον τρόπο? Αχ, ποιος θα με βοηθούσε αν δεν ήσουν εσύ? Μόνο εσύ μπορείς να με βοηθήσεις ή μόνο εσύ θέλεις να με βοηθήσεις. Τι θα έκανα χωρίς εσένα? Αυτό δηλώνει ότι η βοήθεια, η αγάπη, η συμπαράσταση που έχει κανείς από έναν άλλον άνθρωπο είναι τόσο σημαντικές, ώστε μπορεί να πει τι θα έκανα χωρίς εσένα. Και ένας τρόπος που μάλλον δεν έχετε ακούσει, ένας τρόπος να χρησιμοποιούμε το θα με τον παρατατικό, είναι μία περίπτωση, σκέφτομαι τώρα, σαν παιδιά, όταν εγώ ήμουν παιδί π.Χ., παίζαμε σπιτάκια, έτσι το λέγαμε αυτό το παιχνίδι. Τώρα που το σκέφτομαι, ήμασταν μικροί σεναριογράφοι και ηθοποιοί. Γράφαμε το σενάριο μιας καθημερινής ιστορίας, δηλαδή γράφαμε θεωρητικά, λέγαμε το σενάριο και μετά το παίζαμε αυτό. Το σενάριο αυτό το οποίο δεν το γράφαμε όμως, έπρεπε να το συνεννοηθούμε, να πούμε πώς θα εξελιχθεί η παράσταση. Ένα είδος σκηνοθεσίας ήταν αυτό. Οπότε, ο καθένας που είχε μία ιδέα έλεγε εσύ θα έπαιζες πιάνο και εγώ θα τραγουδούσα. Και η Μαρία θα καθόταν εκεί και θα μας έβλεπε. Αυτοί όλοι οι παρατατικοί δείχνουν μία πράξη, 3 συγκεκριμένα πράξεις, με διάρκεια, οι οποίες αποτελούν το σενάριο μιας σκηνής. Για αυτά τα σενάρια φυσικά χρησιμοποιούσαμε όλους τους παρελθοντικούς χρόνους, έτσι. Ας πούμε θα μπορούσε κανείς να πει, εσύ θα είχες μόλις έρθει, ο Νίκος θα έβαλε κάτι να πιούμε και εγώ θα έπαιζα πιάνο και εσύ θα τραγουδούσες μετά. Αλλά ο παρατατικός είναι και αυτός ένα κομμάτι αυτών των σεναρίων. Εσείς παίζατε τέτοιου είδους παιχνίδια όταν ήσασταν παιδιά? Είναι πολύ ενδιαφέρον. Αν θέλετε, μοιραστείτε μαζί μας με τους υπόλοιπους αυτή την εμπειρία. Αυτά με τον παρατατικό και τις παράξενες χρήσεις του. Ελπίζω να είστε όλοι καλά. Θα σας βάλω κάτω ένα ωραίο αγαπημένο τραγούδι που έχει έναν παράξενο παρατατικό μέσα με το θα, τον υποθετικό λόγο. Μήπως το έχω ξαναβάλει? Δεν θυμάμαι. Εν πάση περιπτώσει, να είστε όλοι καλά και να είμαστε όλοι καλά και να τα ξαναπούμε. Σας χαιρετώ προς το παρόν. Γεια σας!